συστήσουμε Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Σάμου. Επίσης, ένα από τα θέματα τα οποία συζητήθηκαν στο Δημοτικό Συμβούλιο, όχι ως θέμα ημερήσιας διάταξης, αλλά αναφέρομαι στην αίτηση που κατέθεσε η Δημοτική Παράταξη Πανσαμιακή Αναγέννηση. Αν δεν κάνω λάθος, και η Δημοτική Παράταξη Υποτείνουσα συνυπέγραψε. Όχι, συνυπέγραψε, ήταν ξεχωριστή αίτηση, ο κύριος Γεωργίου, επικεφαλής της. Και αφορά στο να συζητηθεί σε ειδική συνεδρίαση, σε έκτακτη ειδική συνεδρίαση, το θέμα της λειτουργίας του Κέντρου Πρώτης Υποδοχής Μεταναστών, όπως αυτό ονομάζεται από εδώ και στο εξής. Σας άκουσα και σε δηλώσεις σας στα τοπικά ραδιόφωνα να λέτε το ότι ουσιαστικά δεν συντρέχει λόγος να συζητηθεί εκ νέου το θέμα. Η ανησυχία των ανθρώπων που υπέγραψαν, 1.000-2.000 άνθρωποι που υπέγραψαν μια σχετική αίτηση, γιατί γι' αυτό πρόκειται, δεν είναι λόγος να συζητηθεί το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Κύριε Σβαρνιά, το Δημοτικό Συμβούλιο στις 23 Μαΐου, αμέσως μετά τις εξαγγελίες του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, οι οποίες γίνανε γύρω στις 18-19, συζήτησε αυτό το θέμα, γιατί πάνω ήταν άκρος επίκαιρο και μάλιστα με τη διαδικασία του κατεπήγοντος, γιατί είχε ήδη βγει πρόσκληση για το Δημοτικό Συμβούλιο. Και εκεί με πραγματικά αίσθημα ευθύνης οι Δημοτικοί Σύμβουλοι αποφάσισαν και με μεγάλη πλειοψηφία, αν θυμάμαι καλά, και μάλιστα μια διαπαραταξιακή σύνθεση με 20 ψήφους υπέρ, με 6 κατά, αποφάσισαν, και θα μου δώσετε παρακαλώ το χρόνο να διαβάσω το τι αποφάσισαν για να το γνωρίζουν και οι συμπολίτες. Όχι, θα διαβάσω τα κύρια, ότι λέμε δεν αποδέχεται το Δημοτικό Συμβούλιο την απόφαση του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη για τη λειτουργία του υφιστάμενου κέντρου της Σάμμος, κέντρο πρώτης υποδοχής. Δεν θα δεχθεί σε καμιά περίπτωση μεταφορά παρανόμως εισερχομένων μεταναστών από άλλα μέρη της Ελλάδος, νησιωτική ή υπηρετική στη Σάμμο, και θα αντιδράσει δυναμικά σε οποιαδήποτε απόπειρα μεταφοράς και επέκταση της δυναμικότητας του κέντρου σε άλλο στρατόπεδο κλπ. Θα συζητήσει στα πλαίσια της ίσης μεταχείρισης περιοχών και της ισότιμης συμμετοχής στην αντιμετώπιση του προβλήματος της παράνομης μετανάστευσης, όταν δημιουργηθούν και λειτουργήσουν κέντρα πρώτης υποδοχής σε κάθε νησί του Αιγαίου, ώστε κάθε κέντρο πρώτης υποδοχής να προσέρχονται οι συλληφθέντες στα όρια του κάθε νησού. Αυτό ήταν η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου τότε, όπως είπαμε, πολύ μεγάλη πλειοψηφία και με αίσθημα ευθύνης, γιατί αυτό θέλουμε το Δημοτικό Συμβούλιο, να προασπίσουμε τα συμφέροντα της Σάμμου και των συμπολιτών μας. Η απόφαση όμως αυτή, στην οποία αναφερθήκατε κι εσείς, είχε προηγηθεί της διαμαρτυρίας του συλλαλητηρίου, το οποίο είχε πραγματοποιηθεί. Πραγματοποιήθηκε μέρες μετά την το συλλαλητήριο, όπως ένα μήνα μετά, στις 27 Ιουνίου. Ναι. Αυτό όμως μήπως σημαίνει ότι ο κόσμος δεν συμφωνεί με αυτή σας την απόφαση? Αυτό που διάβασα πριν, κύριε Σβαρνιά, νομίζω ότι είναι η μεγάλη πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία των συμπατριωτών μας, τους οποίους τους βρίσκουμε και στην πόλη και στα χωριά, και πραγματικά συμφωνούν μαζί μας, γιατί η απόφαση αυτή διασφαλίζει και το αίσθημα της δημόσιας υγείας και της ασφάλειας, γιατί όταν έρχονται στα όρια μας και συλλαμβάνονται παράνομοι εισερχόμενοι μετανάστες, πρέπει κάπου να μπουν, να κοιμηθούν, να γίνουν ιατρικός έλεγχος, να γίνουν η ταυτοποίηση και η εξέταση από την αστυνομία ή το λιμενικό, και από εκεί και πέρα να εφοδιαστούν με τα αντίστοιχα χαρτιά για να φύγουν εκτός Σάμμου. Έτσι διασφαλίζονται και η δημόσια υγεία και η ασφάλεια, παρά να λέμε ότι δεν θα έχουμε πουθενά που θα τους βάλουμε όταν μας έρθουν παράδειγμα 100 άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να τους περιθάλψουμε εκείνες τις μέρες. Καταλαβαίνετε ότι και βέβαια πριν που δεν είχαμε συνθήκες παραμονής στοιχειωδώς ικανοποιητικές, θυμόσαστε που η Σάμμος είχε γίνει δακτυλοδεικτούμενη σε όλο τον κόσμο και από ξένες αποστολές και από μη κυβερνητικές οργανώσεις. Η Σάμμος με το παλιό κτίριο που τους στεγάζαμε στο καπνοκοπτήριο ήταν περίγελος και ήταν με συνεχείς καταγγελίες στα διεθνή μέσα ενημέρωσης. Θυμόσαστε που τραβάγαμε. Άρα, για να μην μακρηγορούμε, γιατί
τηλεοπτικός χρόνος είναι περιορισμένος, δεν θα εξεταστεί εκ νέου το θέμα σε προσεχές Δημοτικό Συμβούλιο? Αυτή τη στιγμή, με βάση τον κανονισμό, έχουμε 10 αιτήσεις Δημοτικών Συμβούλων ενυπόγραφες. Ο κανονισμός λέει ότι θέλουν 11 τουλάχιστον, άρα δεν συντρέχει λόγος, και βέβαια δεν είναι θέμα το τυπικό. Για μας και για την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ότι δεν έχουν προκύψει θέματα επιταχύρω από τις εξαγγελίες που γίνανε στις 19 Μαΐου από τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Δηλαδή, ποιο θα ήταν, αν γινόντουσαν ετοιμασίες, αν υπήρχαν μεταφορά, εμείς είπαμε ότι θα σταθούμε στον καταπέλτη του όποιου πλοίου. Δηλαδή τέτοιες ενέργειες που θα δείχνανε ότι δεν μας λαμβάνουν υπόψη. Εμείς το μήνυμα αυτό και την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου κ. Βαρνιά τη δώσαμε στην κυβέρνηση, στο Υπουργείο, και έχουμε βάλει τις κόκκινες γραμμές. Αν ομιγέννητο υπάρξει τέτοια εξέλιξη, βεβαίως, αν υπάρχουν εξελίξεις, θα προχωρήσουμε σε συνεδρίες και μάλιστα με πρωτοβουλία της πλειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου και του Δημάρχου, ο οποίος πραγματικά διασφαλίζει αυτή την απόφαση και περνάει το μήνυμα του Συμβουλίου και της άμμου εκεί που λαμβάνονται οι αποφάσεις. Εμείς δεν θα παίρνουμε αποφάσεις για τη άμμου, αλλά για το... Να θέσω καλό ένα ερώτημα, και έχει να